Όχι, αυτή δεν χωράει εδώ. Δεν χωράει, αγάπη μου, αυτή εδώ. Σφήνωσε. Πρέπει να βάλεις τη μικρή την μπαλίτσα. Τη μικρή την μπαλίτσα. Φέρε τη μικρή την μπαλίτσα. Έλα, βάλε αυτήν. Αυτή, χωράει, περίμενε. Έλα, βάλε αυτή. Βάλε καλάθι. Μπράβο. Έλα ξανά. Βάλε ξανά. Μπράβο. Βάλα. Μπράβο. Είναι η ίδια με εκείνη. Βάλε, πάρε την άλλη την μπαλίτσα. Πάρε την μπαλίτσα. Βάλε καλάθι. Μπράβο. Έλα. Βάλε. Παίρνει και φόρα. Έλα, πού είναι η μπάλα. Έλα. Θα ρίξεις το ανθρωπάκι εκεί. Άντε,